Τον Ιούνιο του 1863 ξέσπασε στη Μικρή Αθήνα μια τρομακτική εμφύλια διαμάχη που μπορεί πια να έχει ξεχαστεί, αλλά άφησε πίσω της τουλάχιστον 200 νεκρούς και άλλους 300 τραυματίες, νούμερο πολύ μεγάλο για την πρωτεύουσα των 40 μόλις χιλιάδων κατοίκων. Η αιματοχυσία εκείνη έμεινε στην ιστορία ως τα Ιουνιανά και ήταν μάλλον η πιο ανόητη ένοπλη σύραξη που θα μπορούσε να φανταστεί κανείς. Στην πραγματικότητα, οι Αθηναίοι αλληλοσκοτώθηκαν δίχως κανέναν εμφανή λόγο. Η ιστορία ξεδιπλώθηκε από την έξωση του Όθωνα τον Οκτώβρη του 1862. Μόλις εκδιώχθηκε ο Βαβαρός και η αμαλία του, ο πολιτικός και στρατιωτικός κόσμος της χώρας χωρίστηκε σε δύο παρατάξεις: τους ορεινούς και τους παιδινούς. Αν και οι πομπώδεις ονομασίες παρέπεμπαν στη Γαλλική Επανάσταση, στην πραγματικότητα επρόκειτο για πρόσκαιρους και προσωποπαγείς σχηματισμούς, οι παιδινοί υπό τον Δημήτρη Βούλγαρη και οι ορεινοί υπό τον γέρο πια μπουρλοτιέρη της Επανάστασης, Κωνσταντίνο Κανάρη. Γιατί άρχισαν να τσακώνονται και στο τέλος να σκοτώνονται? Για την ομή της εξουσίας ανάμεσα σε ομάδες, αφού ήξεραν ότι βασιλιά έτσι κι αλλιώς θα διάλεγαν οι μεγάλες δυνάμεις, δίχως να ρωτήσουν κανέναν στην Ελλάδα. Χοντρικά μπορούμε να πούμε ότι οι παιδινοί ήταν οι αγγλόφιλοι και οι συντηρητικοί, ενώ οι ορεινοί ήταν οι γαλλόφιλοι και ρωσόφιλοι και οι ριζοσπάστες. Αλλά όλα αυτά πολύ σχηματικά. Ομάδες και πρόσωπα που ήθελαν να μονοπολούν την εξουσία ήταν, και ο κόσμος χωρίστηκε στα δύο, το ίδιο και οι κρατικές υπηρεσίες. Ο στρατός πήγε με τους ορεινούς, εκτός από το πυροβολικό που πήγε με τους παιδινούς. Η χωροφυλακή πήγε με τους παιδινούς. Η πρώτη σύγκρουσή τους στην περιοχή των Χαυτίων έδωσε το όνομά της στην πλατεία Ομονίας. Αφού σκοτώθηκαν 3 και τραυματίστηκαν 10, έκαναν ανακοχή και αγκαλιάστηκαν μέσα στην πλατεία, που έκτοτε ονομάστηκε Ομόνια. Όμως η ανακοχή κράτησε λίγους μήνες ως τον Ιούνιο. Με το κράτος ξεχαρβαλωμένο και με μια κυβέρνηση αποτελούμενη κατά το ίμιση από παιδινούς και κατά το ίμιση από ορεινούς, που όμως ήθελαν ολόκληρη την εξουσία, μια χαζή αφορμή οδήγησε στη σύραξη. Μια γαλλοαυστριακή καλλιτέχνης απήχθη από ληστές, 2 υπουργοί των παιδινών παραιτήθηκαν, διορίστηκαν ορεινοί στη θέση τους, τα πνεύματα άναψαν, πήραν όλοι τα ντουφέκια και άρχισαν να σκοτώνονται σε ολόκληρη την πρωτεύουσα πρωί-πρωί τον Ιούνιο μήνα. Φανταστείτε ότι οι παιδινοί, εκτός από τη χωροφυλακή, είχαν μαζί τους και τον περιβόητο λίσταρχο Κυριάκο με 70 φωνιάδες, τη συμμορία του. Τρομερές μάχες έγιναν γύρω από το παλάτι, εκεί σκοτώθηκε και ο γιος του Κανάρη, ο Αριστίδης. Άλλο σημείο συγκρούσεων ήταν το κτίριο της Εθνικής Τράπεζας, η Ομόνια, η Πανεπιστημίου που ήταν γεμάτη οδοφράγματα, ενώ από το Λυκαβητό βομβάρδιζαν με κανόνια την πλάκα. Έχανε η μάνα το παιδί και το παιδί τη μάνα, κανένας δεν ήξερε ποιος ήταν με ποιον, αλλά τα κορμιά πέφτανε. Ριάκια με αίματα, σκοτωμένοι άνθρωποι και διαμελισμένα πτώματα αλόγων ήταν το αποτρόπαιο θέαμα που παρουσίαζε η πρωτεύουσα. Τελικά η αιματοχυσία σταμάτησε με τον συνήθι αλλά και ατιμωτικότερο τρόπο. Οι πρεσβευτές των μεγάλων δυνάμεων στην Αθήνα, απειβδισμένοι από τους άσκοπους σκοτωμούς γύρω από τις πρεσβείες τους, έστειλαν τελεσίγραφο και στις δύο πλευρές ότι αν δεν σταματήσουν αμέσως θα επενέβαιναν οι στόλοι τους. Και τότε η αιματοχυσία σταμάτησε. Σχηματίστηκε η κυβέρνηση και από τους δυο, που ο κόσμος ονόμασε ειρωνικά κυβέρνηση του οροπεδίου, από τη σύμπτυξη των ορεινών και των παιδινών. Ο στρατός, για να πάψει να αναμειγνύεται στα πολιτικά, εξορίστηκε από την Αθήνα ολόκληρος, ενσώματη, και πήγε στην Πελοπόννησο. Οι ορεινοί ντυμένοι φαντάροι πήγαν στη Λακωνία και οι παιδινοί στη Μεσσηνία.